Άκου βρε ζευλακουμένο, πως τα βιαστεί από το πρωί και δεν λες να κουνήσεις. Δίκιο έχει μάνα σου αγόρι μου. Όλη μέρα κινείται στο κρεβάτι να κοιτάς την εφημερίδα. Θα πάθεις κατάθλιψη. Μίτσο, άνοιξε τα μάτια σου. Τέντος τα αυτιά. Σ' έχω βρει τρόπο να ξεπληρώσεις κορδόπι στη μια και καλή. Ωραία, τι είναι τούτο. Ας τα λόγια, Μίτσο. Και πάρ' την πιστόλα του τιμημένου του προπάπου μας, του καπιτάν Μούσμουλα, και ασύρε να ξυπνήσει την τουπή. Εμάνα, θες να με αυτοκτονήσεις. Αν πάει να ρίξω με τούτο εδώ, θα άνοιξα χαρούφαλο. Θα μου έρθει τα βόλια στη μούρ. Εκφυγές. Άσες δικαιολογίες, ρε Μίτσο. Ποιες δικαιολογίες, δραμάνα. Εδώ είπαμε να πάμε να εκδικηθούμε, όχι να πάμε να σκοτωθούμε. Καλά σου λέει το παιδί. Όχι να τη σκοτώσουμε την κοπέλα. Άκου να δεις, κουμπάρα. Μπορεί να είσαι ψηλή και να ερίζονται τα μυαλά, αλλά κι εγώ ξέρω πολύ καλά τι κάνω. Είναι ο μόνος τρόπος για να τον πείσω να μην τον ξαναδεί. Ναι, αλλά άμα πάει αυτή στο χώμα, ο Μίτσος θα πάει στη φυλακή. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Τα αλλάζουν. Λοιπόν, θα την πληρώσει με το ίδιο νόμισμα. Πήγε αυτή με άλλον άντρα, θα πας κι εσύ με άλλη γυναίκα, ρε. Τώρα μιλάς σωστά. Mm. Τέτοια γλυκιά εκδίκηση, μάλιστα. Mm. Ωραία. Φέρτε μου εσείς γυναίκα και εγώ θα πάω μαζί της. Αμέσως. Λουλουδιά! Ρε μάνα, σε παρακαλώ, γυναίκα είπαμε, όχι τη λουλουδιά τώρα. Μίτσο, έχεις δει τη λουλουδιά ντυμένη γυναίκα? Καλά, άμα τη ζεις θα πας. Αυτό λέω κι εγώ, θα πάθει ο κεφαλός μου κεφαλικό. Ναι, και με όλα αυτά που βλέπεις δεν παθαίνεις. Δίκο έχεις. Θα την εκδικηθώ για το χνέρ που μου έκανε. Φωνάξτε γρήγορα τη λουλουδιά. Τώρα!